πάστος μας. Πάνω στο Κοσμάς από το Κόκκινο και μεταφέρω και θερμούς χαιρετισμούς από τη συσπήρωση Art Project. Αυτό ξέρετε, το site αυτό που φτιάχτηκε από κάποιες δυνάμεις μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ που θέλουμε να δώσουμε τη μάχη για τον προσανατολισμό, το πρόγραμμα, το πολιτικό σχέδιο του ΣΥΡΙΖΑ σε μια κατεύθυνση ανάλογη με αυτή που μας περιγράψατε εσείς. Λοιπόν, θεωρούμε την πρωτοβουλία σας σημαντική και πολύτιμη και ευχόμαστε να πάει καλά, γιατί τέτοιου τύπου πρωτοβουλίες είναι κοινό κεφάλαιο για όλους, ποιους όλους, αυτούς που δίνουν μια κοινή μάχη σε όλη την αριστερά, στους χώρους της αριστεράς, στα κόμματά της, στις συσπυρώσεις της, και από εκεί μετά βέβαια σίγουρα και στα κοινωνικά μέτωπα, για ένα πολιτικό σχέδιο ρήξης. Ρήξη και ανατροπής, όπως το περιγράφετε εσείς, θα μπορούσε να τίτλοποιηθεί και διαφορετικά, δεν έχει σημασία αυτό. Θέλω να βάλω μόνο δύο ζητήματα για να μην μακρηγορούμε και για να μην επαναλαμβάνω πράγματα που όλοι έχουμε πει πολλές φορές. Το ένα είναι το εξής: κυβέρνηση αριστεράς. Εμείς που συμμετέχουμε στο ΣΥΡΙΖΑ είχαμε την εμπειρία αυτού του λαϊκού ρεύματος στις δεύτερες κυρίως εκλογές και την εμπειρία, το βίωμα μάλλον θα έλεγα, της αναμονής μιας πιθανότητας ότι από Δευτέρα μπορεί να υπάρχει μια κυβέρνηση αριστεράς σε συνθήκες, και πάμε σε αυτό με τα φρένα σπασμένα. Δηλαδή απ' τη μία χωρίς προετοιμασία, απ' την άλλη όμως και χωρίς να έχουν οι όποιοι αντίπαλοι μας στοιχειοδός το χρόνο και την προετοιμασία για να το διαχειριστούν ένα τέτοιο γεγονός. Σε συνθήκες με τοπική σύγκρουση με το εγχώριο και το διεθνές σύστημα, ανυπαρξίας οποιονδήποτε γεφυρών με το σύστημα, ανυπαρξίας οποιασδήποτε προετοιμασίας όλο αυτό να κάτσει στα μαλακά, να γίνει με τους γνωστούς από παλιά όρους. Και ήμασταν εντελώς βέβαιοι ότι αυτό θα προκαλούσε μια μετοπική ρήξη, ασχέτως, εντελώς άσχετα και από το τι είχε στο μυαλό τους ο Τσίπρας ή η ηγεσία του ΣΥΡΙΖΑ κλπ. Αντικειμενικά θα προκαλούσε μια μετοπική ρήξη με το σύστημα, θα οδηγούσε σε πολύ ανοιχτές προοπτικές και η αγωνία μας ήταν αν υπάρχουν τα υποκείμενα μέσα στην αριστερά, ο πολιτικός κορμός, το πολιτικό σχέδιο, ώστε αυτή η ανοιχτή ρήξη να οδηγηθεί στην κατεύθυνση που θέλαμε εμείς. Όλοι εμείς θα θέλαμε, μάλλον, να το πω έτσι. Λοιπόν, το ίδιο ερώτημα υπάρχει και σήμερα. Στο μεταξύ κύλησε νερό στα βλάκι και βέβαια τώρα, αν ξαναπάμε σε μια διαδικασία κυβέρνησης αριστεράς, δεν θα είναι όπως στις 17 Ιούνιου ακριβώς, με τα φρένα σπασμένα, χωρίς να έχει υπάρξει περίοδος προετοιμασίας. Τώρα θα είναι προετοιμασμένα διάφορα κέντρα από διάφορες μεριές. Και από τη μεριά του συστήματος και όχι μόνο. Ωστόσο, εξακολουθούμε να πιστεύουμε ότι παρόλα αυτά, σε αυτές τις συνθήκες μιας τόσο βαθιάς κρίσης, όπου η Τρόικα και το σύστημα συνολικά δεν επιτρέπει, δεν δίνει ένα ξεροκόμματο στο κουβέλι να έχει ένα αριστερό άλοθη. Καταραίει ακόμη και η πολιτική κυβερνώσης αριστεράς τύπου κουβέλι, ότι θα μπορούσαμε δηλαδή να πετύχουμε έστω κάποια μικρά έστω αδιόρατα ανταλλάγματα που να δικαιώνουν μια τέτοια πολιτική. Σε αυτές τις συνθήκες εξακολουθούμε να πιστεύουμε ότι μια κυβέρνηση αριστεράς θα προκαλέσει μια ρήξη, θα ανοίξει προοπτικές. Το ζήτημα είναι να υπάρχουν τα πολιτικά υποκείμενα και τα κοινωνικά υποκείμενα που θα οδηγήσουν αυτή τη ρήξη σε ένα νικηφόρο αποτέλεσμα. Αυτό είναι το μεγάλο ερώτημα. Και άρα, οτιδήποτε μας προετοιμάζει σε αυτή την κατεύθυνση, οτιδήποτε προσθέτει δυνάμεις, οτιδήποτε ξεκαθαρίζει το πολιτικό σχέδιο, το πρόγραμμα, φτιάχνει πολιτικό κορμό που να μπορεί να υποστηρίξει αυτή την άλλη κατεύθυνση και να δώσει μάχες για αυτήν, είναι πολύτιμο. Το δεύτερο είναι το εξής. Εκτιμούμε ότι είμαστε σε μια στη συγκυρία μιας αμήλικτης ταξικής πάλης. Ο πολιτικός χρόνος έχει πυκνώσει ότι το αποτέλεσμα αυτής της ταξικής αναμέτρησης θα κριθεί σύντομα. Δεν έχουμε μπροστά μας άπειρο χρόνο. Στα 2,5 χρόνια του μνημονίου έγιναν αυτά που όλοι και όλες ξέρουμε ότι έγιναν. Και όλη αυτή η υπόθεση μέχρι να κριθεί δηλαδή ποιο στρατόπεδο θα πάρει καθαρά το πάνω χέρι
σε αυτή την αναμέτρηση. Δεν έχουμε χρόνο πάνω από 1 ή 2 χρόνια, ενδεχομένως. Δεν θέλουμε να κάνουμε τους προφήτες, αλλά για να βάλουμε λίγο να μπούμε λίγο στην κλίμακα του ιστορικού χρόνου. Αυτό σημαίνει ότι δεν έχουμε και χρόνο να σπαταλάμε εμείς στη διαδικασία της προετοιμασίας των προϋποθέσεων ώστε να είναι νικηφόρα αυτή η αναμέτρηση. Επομένως, έχουμε και την πίεση του χρόνου και άρα τέτοιου τύπου πρωτοβουλίες και η δουλειά που κάνουμε όλοι από τη θέση και όλες από τη θέση που βρισκόμαστε, ο καθένας, έχουν να αναμετρηθούν και με τον χρόνο. Πρέπει πολλά πράγματα να γίνουν γρήγορα και να αποδώσουν. Γιατί η σύγκρουση είναι αναπόφευκτη, ήδη διεξάγεται, θα φτάσει σε νέες κορυφώσεις και κάποια στιγμή θα κριθεί η κατεύθυνσή της. Και δεν θα κριθεί, αυτή η μάχη δεν θα κριθεί στα σημεία, θα κριθεί με πτώση του ενός εκ των δύο αντιπάλων. Και θα κριθεί από εκεί και μετά για μια μακρά σειρά χρόνων, ίσως και δεκαετίες, το αποτέλεσμά της θα κρίνει. Άρα, αν έχουμε συναίσθηση όλων αυτών, πρέπει λοιπόν να δουλέψουμε όλοι μαζί από κοινού και να δούμε πώς μπορούμε να μοιραστούμε ένα περίπου κοινό πολιτικό σχέδιο και να δώσουμε κοινές μάχες για το πολιτικό σχέδιο και τον προσανατολισμό στην αριστερά, για το πρόγραμμα και για την κοινή δράση της αριστεράς, στα φλέγοντα μέτωπα, ώστε μέσα από αυτά να συγκροτηθούν οι προϋποθέσεις πολιτικές, προγραμματικές και άλλες, αλλά και ο πολιτικός κορμός κάποια στιγμή, τις κρίσιμες στιγμές, θα διασφαλίσει την κατεύθυνση των εξελίξεων όπως θέλουμε και όπως επιθυμούμε όλοι μας. Αυτές τις δύο εμφάσεις ήθελα να βάλω. Από εκεί και μετά είναι, και εσείς μας κάνετε μια πάσα τώρα, όχι επειδή μας απευθυνθήκατε συγκεκριμένα, ενώ η πρωτοβουλία σας από μόνη της συνιστά μια πρόταση, αποδέκτες της είναι διάφοροι και εμείς αισθανόμαστε σαν ένας από τους αποδέκτες. Άρα πρέπει να δούμε όλοι μαζί πλέον τι σημαίνει όλο αυτό για το να ανοίξει η συζήτηση στην αριστερά. Μοιάζει λίγο περίεργο να λες να ανοίξει η συζήτηση στην αριστερά μετά από 2,5 χρόνια όλο αυτό το ρημαγδού που έχει συμβεί. Αλλά δυστυχώς ακόμη υπάρχει πρόβλημα ανάμεσα στους χώρους της αριστεράς να ανοίξει αυτή η συζήτηση συστηματικά. Πρέπει λοιπόν κάποιοι να το κάνουν αυτό. Πρέπει λοιπόν αυτή η συστηματική συζήτηση να γίνει πάνω στο πρόγραμμα, το πολιτικό προσανατολισμό, το πολιτικό σχέδιο και όλα τα συναφή. Και πρέπει επιτέλους να υπάρξουν και η κοινή δράση της αριστεράς, όχι με την αυτονόητη έννοια ότι όλοι θα κατεβούμε στην πορεία και όλοι και λοιπά θα στηρίξουμε το ένα το άλλο κινηματικό γεγονός, τις κοινωνικές αντιστάσεις, αλλά και με τη συνειδητή έννοια του να προετοιμάσουμε κοινές παρεμβάσεις. Ένα ζήτημα είναι ο φασισμός, όπου επειγόντως στο αντιφασιστικό κίνημα πρέπει να συνεργαστούν κάποιες δυνάμεις και να συνεργαστούν συγκεκριμένα με κοινό σχέδιο ή δυνατόν. Ένα άλλο ζήτημα είναι η μάχη που έχουμε να δώσουμε στους εργατικούς χώρους, όπου θα έπρεπε μια γενική κατεύθυνση να είναι να πάρουμε τα συνδικάτα, μιας μεγαλοπίβολο, από τα χέρια των γραφειοκρατών. Αυτό δηλαδή θέλει συμπαράταξη δυνάμεων, θέλει επίσης ένα κοινό σχέδιο, θέλει παρεμβάσεις και ούτω καθεξής. Λέω δύο σκέψεις τώρα που είναι οπωσδήποτε από μόνες τους κεντρικές, δεν τις κάνω εγώ κεντρικές που σε εκφωνώ, αλλά σίγουρα μπορούν να υπάρχουν και άλλες. Άρα λοιπόν, στο ποιες κοινές δράσεις που μπορούν να αναλυθούν από κοινού, από διάφορες δυνάμεις της αριστεράς και στο πώς θα οργανωθεί συγκεκριμένα η συζήτηση πάνω σε αυτά τα ζητήματα, πολιτικό σχέδιο, πρόγραμμα, προσανατολισμός κλπ. Υπάρχει πεδίο δόξης λαμπρών και είμαστε χαρούμενοι γιατί πιστεύουμε ότι η πρωτοβουλία σας θα συνεισφέρει, μπορεί να δράσει με έναν τρόπο και σαν καταλήτης σε διάφορα πράγματα. Από εκεί και μετά υπάρχουν άνθρωποι. Υπάρχουν χώρος μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ που δίνει μια ανάλογη μάχη. Όλοι ξέρουμε, ψυχανεμιζόμαστε και γνωρίζουμε ότι ανάλογες μάχες δίνονται και μέσα στο ΚΚΕ, βεβαίως με τον τρόπο που επιτρέπει το πλαίσιο και ο τρόπος οργάνωσης αυτού του κόμματος. Και βεβαίως και στο ανταρσία και κανείς δεν είναι άμερος, σε πάση περιπτώσει, αυτών των προβληματισμών και των πιέσεων που βάζει η συγκυρία. Ευχόμαστε λοιπόν καλή επιτυχία και καλή συνέχεια και εδώ είμαστε για να συζητήσουμε και να συνεργαστούμε.